τέλεια ευθεία. Στη Λάρισα είμαστε. Το πρόβλημα με τη Βουλγαρία δεν είναι οι δρόμοι. Μια χαρά είναι. Το θέμα με τις αποστάσεις στη Βουλγαρία είναι ότι έχουν μικρά όρια ταχύτητας και τα ακολουθούν όλοι. Οπότε και εσύ αναγκαστικά τα ακολουθείς. Ας πούμε, αυτό που θέλουμε να κάνουμε εμείς είναι 120 χιλιόμετρα σήμερα και είναι 1 ώρα και 55 λεπτά τα 120 χιλιόμετρα. Αυτή είναι η Βουλγαρία. Και αυτή εδώ είναι οι δύο συνήθεις ύποπτοι. Και αυτή είναι μια ιστορία από ένα τριήμερο που περάσανε εκεί. Ορίστε, εδώ χαιρετάνε, να χαιρετάτε κι εσείς ρε. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Τριήμερο ελεύθερο σημαίνει με τη μία ταξίδι, βενζίνη, διαβατήρια και να είμαστε στη γείτονα χώρα. Από τη Σόφια θα κατευθυνθούμε ανατολικά εκεί που μας περίμενε το Πάσο Μπεκλεβέντο και στην κορυφή του η αψίδα της Ελευθερίας στα 1600 μέτρα για πανοραμική θέα και καθαρό αέρα. Λίγο πιο βόρεια βρίσκεται ένας απόκοσμος παράδεισος, το Σπήλαιο Ντεβετάσκα, σπίτι για χιλιάδες νυχτερίδες και ένα ιδιαίτερο μέρος που σπάνια συναντάς. Και από τη διανυκτέρευση στο Βέλικο Τάρνοβο την επόμενη μέρα ενυπομονούσα να βρεθώ στο Μπουσλούτζα, ένα μνημείο του παρελθόντος που άφησε το σημάδι του. Και για το τέλος, η διαδρομή μέσω του Σμόλιαν με τις λίμνες και το επιβλητικό φράγμα στην ίσως ομορφότερη διαδρομή της Βουλγαρίας. Αυτό το πλένει συνεργεία τώρα, να ξέρεις. Να πω την αλήθεια, από ό,τι έχω δει στο χάρτη, από τη Σόφια μέχρι και το Μπεκλεβέντο Πας, από το δρόμο τουλάχιστον που πηγαίνουμε εμείς, είναι μια ψιλοβαρετή ευθεία, εκτός από κανένα δυο μικρά έτσι, κομματάκια. Θα δούμε. Το συγκεκριμένο πάσο έχει αρκετή κλίση. Ξεκινάει από τα 400 κάτι μέτρα, αν δεν κάνω λάθος, και φτάνει γύρω στα 1500 και στην κορυφή που θα φτάσουμε. Και κατά μέσο όρο έχει 5 με 7% κλίση ο δρόμος, οπότε είναι ένα αρκετά απότομο πάσο και δεν του φαίνεται και με αρκετές στροφές, ό,τι ακριβώς δηλαδή θέλουμε για τις μηχανές μας. Και σκέψου πόσο ωραίο είναι να κάνεις όλη αυτή τη διαδρομή και στο τέλος να βρεθείς εκεί που θα πάμε σε λίγο. Θα είναι πολύ εντυπωσιακό. Σε γενικότερες γραμμές η Βουλγαρία έχει πολύ άνετους και ξεκούραστους δρόμους. Ναι. Δεν έχω πετύχει κάποιο δρόμο να με κουράσει, να πω ότι είναι δύσκολος ή ότι είναι πάρα πολύ κακός. Σε αυτό το βουνό πάμε. Εντάξει, χιόνια δεν έχει. Χιόνια δεν έχει, οπότε καλά θα είμαστε. Κρυονείς. Με τριπλά ρούχα τι να κρυώσει. Καλά. Το πρώτο κομμάτι της διαδρομής μας, παρότι είχε όμορφα χρώματα και τις ακτίνες του ήλιου ανάμεσα στα δέντρα, ήταν αρκετά μονότονο. Ελείψη κάτι συνταρακτικού, η ώρα μας πέρασε με τέτοιες μικρές συζητήσεις και που κάποια μικρή διαφοροποίηση στο τοπίο που μας κινούσε για μερικά δευτερόλεπτα την περιέργεια. Επίπεδη, με αρκετές ευθείες και ελάχιστη κίνηση, η πρώτη 1,5 ώρα ήταν σχεδόν υπνοτιστική, μέχρι που κάποια στιγμή φτάσαμε στο χωριό Καρνάρε, ένα πολύ μικρό χωριό που κατοικήθηκε από Βούλγαρους και Τούρκους γύρω στο 1885. Και αν αυτή η πληροφορία δεν προσθέτει τίποτα ιδιαίτερο στη σημαντικότητα του μέρους, αντίθετα από εδώ ξεκινάει το Μπεκλεβέντο, ή αλλιώς Τρόγιαν Πας. Το Τρόγιαν Πας είναι ένας από τους σημαντικότερους δρόμους που ενώνει τη νότια με τη βόρεια Βουλγαρία, με μήκος περίπου 45 χιλιόμετρα και μέγιστο υψόμετρο τα 1565 μέτρα. Το χειμώνα δεν είναι προσπελάσιμο λόγω της χιονόπτωσης, οπότε θα πρότεινα να επισκεφτείτε το μέρος αργά την άνοιξη ή το καλοκαίρι. Τι έλεγα ότι είναι ευκολοδίκητη η δρόμη. Ενώ σου δίνει πολύ ωραία θέα από κάτω,
Είναι πραγματικά τόσο κακός αυτός ο δρόμος. Και κοίτα τι όμορφος που είναι, και τι χάραξη που έχει. Ναι. Και κοίτα κάτω. Σαν να είσαι σε αεροπλάνο. Σαν δρόμος μπορεί να θέλει να σου ανατινάξει ό,τι δίσκο έχεις ανάμεσα στους σπονδύλους σου. Αλλά είναι τόσο όμορφα φτιαγμένος, μιλευμένος πάνω στο βουνό. Ενίοτε κρεμασμένος στα βράχια, ενίοτε θαμμένος μέσα στα δέντρα. Δίνει υπέροχη θέα. Βασικά δεν χρειάζεται και κάτι άλλο για να πάσω, αυτά χρειάζεσαι. Απλά καλά θα ήταν να κρατήσουμε και τους δίσκους από τους σπονδύλους. Να. Πρέπει να έρθετε. Πέρα από τους σπονδύλους θέλω και τα αυτιά μου. Α. Οι Βούλγαροι έχουν πολύ μεγάλη ιστορία και έχουν φτιάξει πάρα πολλά μνημεία για αυτούς που θυσιάστηκαν για τη χώρα τους, και ένα από αυτά είναι αυτό που πάμε τώρα, το Μνημείο της Ελευθερίας. Μπορεί να είναι τόσο χάλια, αλλά είναι τους καλύτερους δρόμους. Δεν γίνεται και χάλια και καλύτερους. Γίνεται, πώς δεν γίνεται. Πάρα πολύ ωραίος δρόμος. Εκεί πάνω πάμε. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Μνημείο Αψίδα της Ελευθερίας στο όρος Γκοραλτέπε. Άπκα τσα ποπότσουκα. Αυτό ήθελα να το πω και πριν. Άρκο Freedom. Μπράβο, από αυτό. Έχω πιαστεί ρε. Εντάξει. Εντάξει, να μιλήσω. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αξίζει να έρθετε εδώ για πάρα πολλούς λόγους. Είμαστε σε υψόμετρο... Δεν μίλησα. Τι γελάς μου ρε. Δεν μίλησα. Αξίζει λοιπόν για πάρα πολλούς λόγους να κάνετε αυτό το δρόμο, να ανεβείτε στα 1595 μέτρα για να δείτε την Αψίδα της Ελευθερίας. Από εδώ έχετε υπέροχη θέα στη Στάρα Πλάνινα, στην υψηλότερη κορυφή της Μπότεβ, της Ρέντνα Γκόρα, αν θυμάμαι καλά το όνομα, σε όλα τα βουνά της Ροδόπης. Είναι πραγματικά ένα σημείο το οποίο είναι σαν να υπάρχει ειδικά για αυτό εδώ το μνημείο. Αυτή η τσιμεντένια κατασκευή των 35 μέτρων έχει σκαλιστά εδώ, όπως βλέπετε, Βούλγαρους, Ρώσους, Σοβιετικούς επαναστάτες, στους οποίους προσφέρεται νερό και αλάτι από νεαρές γυναίκες. Και πέρα από το συμβολισμό και το πόσο εντυπωσιακό είναι αυτό, πραγματικά δεν μπορώ να περιγράψω τη θέα.
Έλα και σας πέτυχα. Μπήκαμε κι εμείς εδώ. Αφήνοντας πίσω την αψίδα της Ελευθερίας, το βλέμμα μου έμεινε καρφωμένο σε αυτό το γιγάντιο μνημείο. Σε αυτό το αριστούργημα από πέτρα και σίδερο που στέκει αγέροχο σαν φύλακας ενός παρελθόντος γεμάτου αγώνες και θυσίες κάτω από τον απέραντο βουλγαρικό ουρανό. Και ήμασταν τυχεροί που το θαυμάσαμε μια τέτοια μέρα. Μια μέρα που ενώ ο ήλιος έλαμπε ζεστά, ο αέρας είχε ακόμα την παγωνιά του χειμώνα. Τα ίχνη του χιονιού, σαν λευκά σημάδια σε έναν παρθένο καμβά, έδιναν στο τοπίο μια μοναδική ομορφιά. Και εκεί, σε αυτό το σημείο, όπου η φύση και η ανθρώπινη δημιουργικότητα συναντήθηκαν, η αψίδα της Ελευθερίας μου έμοιαζε σαν να ξεπετάγεται από τα έγκατα της γης. Το μέγεθός της είναι αδιανόητο. Οι γραμμές του καθαρές και δυνατές, σαν να θέλουν να αγγίξουν τον ουρανό. Η αρχιτεκτονική του μιλάει για δύναμη, για αποφασιστικότητα, για έναν λαό που πάλεψε για την ελευθερία του. Και αυτό που με συγκίνησε περισσότερο δεν ήταν μόνο η αρχιτεκτονική του, αλλά κυρίως η θέση του. Η αψίδα στέκει εκεί σε μια κορυφή που δεσπόζει πάνω από την κοιλάδα. Είναι σαν να προστατεύει τους Βούλγαρους. Καταλαβαίνεις όμως πως είναι πολύ περισσότερο από ένα μνημείο. Είναι ένα κομμάτι της ιστορίας αυτού του λαού. Ένα μνημόσυνο για όσους θυσιάστηκαν για την ελευθερία. Και μια υπενθύμηση ότι η ελευθερία είναι ένα δώρο που πρέπει να προστατεύουμε με κάθε κόστος. Τώρα για τη σπηλιά θέλουμε μια ωρίτσα. Και μετά Βέλικο Τάρνοβο. Εισιτήριο 3 λέβα, δηλαδή 1,5 ευρώ. Добър ден. Hello. Το ticket. Το ticket, 6 реал. Συγγνώμη, λες περίοδο νυχτερίδες. Τι είναι νυχτερίδες ή η ονομασία του σημαίνει νυχτερίδα? Όχι. Εκεί μέσα ζουν 3.000 νυχτερίδες. Α! Τι εννοείς? Εννοώ ότι μέσα στο σπήλο ζουν 3.000 νυχτερίδες. Τώρα? Συνήθως. Δεν ξέρω αν σήμερα έχουν τα ρεπά τους, αλλά ναι. Αυτό που κάνει δεν είναι νυχτερίδα, Τώρα κοιμούνται, Αχ, Παναγία μου, θα με μάθουνε και εδώ. Μέσα στο σπήλο έχει αρκετούς βαθμούς πιο κάτω από ό,τι έξω. Άρα όποιος έρθει καλό θα είναι να φοράει ζεστά ρούχα, ειδικά αν είναι χειμώνας. Γιατί τρέχουμε? Γιατί με πήρε κάτι φορά. Μαν έχει και άγρια θηρία που φυλάνε την πύλη. Η κλίμακα όλου αυτού... Η κλίμακα, λέω, όλου αυτού δεν μπορεί να το παρομοιάσεις με κάτι. Το σπήλο χαρακτηρίζεται φυσικά από τις μεγάλες τρύπες που έχει στην οροφή. Έχουν βρει από αρχαίους πολιτισμούς εδώ μέσα υπολείμματα, σκελετούς, έχουν βρει υποδήματα ακόμα και η λέξη εντυπωσιακό είναι πολύ μικρή πραγματικά για να το περιγράψει.
Ο άμεσα επισκέψιμος χώρος προφανώς και έχει περιοριστεί μερικά μέτρα από την είσοδο. Και αυτό γιατί μέσα εκεί, σε εκείνο το πυκνό σκοτάδι, βρίσκονται 35.000 νυχτερίδες και κανένας δεν θα ήθελε να τις πειράξει και να μας πειράξουν. Εγώ πάντως όχι. Για το συνιστώ οπωσδήποτε να έρθετε να το δείτε. Το εισιτήριο είναι αστείο. Είναι πολύ κοντά στο Βέλικο Τάρνοβο. Οπότε... Βέλικο Τάρνοβο, Οι Κυριακές στο Βέλικο Τάρνοβο είναι χαλαρές. Με κλειστά μαγαζιά το να βρεις υλικά και να φτιάξεις μόνο σου πρωινό είναι μάλλον απίθανο. Οπότε εκμεταλλευτήκαμε την για άλλη μία φορά υπέροχη μέρα για να βγούμε λίγα χιλιόμετρα μακριά από το πολυσύχναστο και πανέμορφο ιστορικό κέντρο και να φτάσουμε στο πάρκο Σβέτα Γκόρα, ένα μέρος μέσα στο πράσινο. Το πάρκο αυτό δημιουργήθηκε το 2016, είναι το μεγαλύτερο σε όλο το Βέλικο Τάρνοβο και αποτελεί μια καλή διέξοδο του Σαββατοκύριακου κυρίως για τους ντόπιους. Αντίστοιχα καλός ήταν και ο καφές που μας έδωσε την όθηση να ξυπνήσουμε και να συνεχίσουμε την περιπλάνησή μας στην οροσειρά των Βαλκανίων. Σε αυτά τα μέρη διαδραματίστηκαν πολλά σημαντικά γεγονότα για τους βαλκανικούς λαούς, όταν τον 19ο αιώνα οι Βούλγαροι ιτήθηκαν από τους Οθωμανούς και έναν αιώνα αργότερα εκεί έλαβαν μέρος σημαντικές μάχες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η ιστορικότητα αυτής της οροσειράς σε συνδυασμό με την πολιτική ταυτότητα της τότε Βουλγαρίας έδωσαν μια ιδιαίτερη σημασία σε αυτό το μέρος, με μια σειρά από μνημεία να τοποθετούνται εκεί κατά καιρούς. Το τελευταίο όμως έγινε και το πιο διάσημο αλλά και το πιο εντυπωσιακό απ' όλα. Και εκεί, στο Μπουσλούτζα Πικ, θα σας δείξω ένα από τα ομορφότερα μοντέρνα ερείπια. Παρότι βρισκόμασταν στα τέλη του χειμώνα, το όλο σκηνικό ήταν σαν να βγήκε από την ομορφότερη μέρα της Άνοιξης με χρώματα από το φθινόπωρο. Ένας εξαιρετικά ιδιαίτερος και σπάνιος συνδυασμός χρωμάτων και θερμοκρασίας, σαν να επέλεξε ο καιρός να μας δώσει την καλύτερη δυνατή εμπειρία του μέρους. Υπό φυσιολογικές συνθήκες, ο δρόμος αυτός θα ήταν κλειστός από χιόνι, αλλά ο ελαφρύς χειμώνας σε ολόκληρη την Ευρώπη είχε ως αποτέλεσμα την χαμηλή χιονόπτωση ακόμα και εδώ. Το μόνο που θύμιζε την εποχή ήταν η θερμοκρασία που βρισκόταν σε μονοψήφιο νούμερο. Αλλά αυτό δεν ήταν αρκετό για να μου αλλοιώσει την αίσθηση της χαλαρής κυριακάτικης βόλτας στο βουνό σε μια πανέμορφη διαδρομή μέσα στο πυκνό δάσος. Μερικές βαθιές ανάσες, δυνατό φως στα μάτια, ο ήχος του κινητήρα, όλα δημιουργούσαν μια πραγματικά απίστευτη εμπειρία. Μέχρι να πετύχεις βέβαια κάποια από τις βαθιές λακκούβες του παρατημένου για 30 χρόνια δρόμου. Αν αυτό λέγεται δρόμος. Ορίστε, πατήσαμε και χιόνι. Κυρίες και κύριοι,
Καλώς ήρθατε στην Μπουσλούτζα. Και όταν είναι από πάνω σου, καταλαβαίνεις το μέγεθος. Δεν ακούστηκε ωραίο αυτό, αλλά δεν εννοούσα αυτό. Αυτό εδώ ήταν μια πινέζα που είχα εδώ και 3 χρόνια στο χάρτη μου. Και δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο χαίρομαι που την κάρφωσα. Πάλι δεν ακούστηκε ωραίο. Ανάποδα κάνουμε τα γύρω-γύρω εμείς. Ανάποδα. Γιατί πας ανάποδα? Τώρα πάω εδώ. Από εδώ και μετά δεν υπάρχουν πολλά να πούμε ή περισσότερα να σας δείξω. Ή τουλάχιστον αυτό πίστευα, αφού η επόμενη στάση μου θα ήταν στο ξενοδοχείο Horlock δίπλα στο πολύ διαφημισμένο πλέον Triggrad από το προηγούμενο βίντεο μου στη Σπηλιά. Και αν έπρεπε να γυρίσουμε πίσω, η Βουλγαρία μας έδωσε κάτι ακόμα μικρό, αλλά ταυτόχρονα πολύ μεγάλο. Φανταστείτε ένα δρόμο που περνάει κάθετα στη Ροδόπη. Ένα δρόμο που σε κάθε στροφή του, και πιστέψτε με είναι πολλές, σε ακολουθεί δίπλα σου σε ένα σμιλευμένο έδαφος με αμέτρητες λίμνες. Λένε ότι είναι πολλές, αλλά δεν κάθισα και να τις μετρήσω. Ανοίξτε ένα χάρτη και ψάξτε για τον δρόμο 866 στη Βουλγαρία. Από το Κριτσίμ στο Μιχάλκοβο και από εκεί στο Τέσελ για να φτάσετε στο φαράκι του Τρίγκραντ. Οδηγούσα απλά θαμπομένος από το σκηνικό, σκεπτόμενος πόσα να έχει ακόμα αυτή η χώρα που δεν έχω δει. Και ο ήλιος που έπεφτε σιγά σιγά ήταν σαν να ρίχνει την ιδανική αυλαία σε αυτό το Σαββατοκύριακο.